Σας χαιρετούμε αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες. Σήμερα θα φτιάξουμε κρασιαστή λούτσα και λουκάνικα, όπως τα φτιάχνει ο φίλος μας ο Άκης. Και η Αντωνία. Έκαμε μας λουκάνικα και φάμε προχτές. Ήταν εξαιρετικά και παρακαλέσαμε τον να μας δείξει πώς τα κάνει. Τούτο το λουκάνικο μας που κάναμε, το παστούρμας. Σε ποτά ο παστούρμας μας. Συνεχίζουμε λοιπόν με τα λουκάνικα, τα κρασιαστά, τα κυπριακά, τα χορκάτικα. Έχουμε 12 κιλά κύμα. Κρινών. Ναι, είναι χοντροκομμένος, χοντροαλεσμένος, ειδικός. Και λίπος. Και 1 κιλό λίπος. 2 κιλά λίπος. Α, 2 κιλά, όχι 1. Άρα εδώ έχουμε 10 κιλά χοιρινών καθαρών μαζί με 2 κιλά χοιρινών λίπος χοντροκομμένα. Χοντροαλεσμένα. Οι κροπόλες στην Κύπρο ξέρουν. Ξέρουμε, είχα πει μηχανάες τους εγκανονισμένες. Πιάσαμε τζέντερα χοιρινά που θα τα γεμίσουμε. Θα βάλουμε το αλάτι, είναι 350 γραμμάρια. Να μπεις να κατωθεί έτσι. Βέβαια. Είναι 350 γραμμάρια. Σπάτσι το βόλο ρέλιζα το αλάτι. Πας 10 κουτάλια της σούπας. Πόσο είναι? Κόλιαντρος αλεσμένος. Σπόρι κόλιαντρου αλεσμένο. Χοντροαλεσμένο. Μάλιστα. Ναι. Όχι, 10 κουτάλια της σούπας. Μάλιστα, μέτρη. Πιπέρι μαύρο. 2 κουτάλια της σούπας. 2 κουταλιές λοιπόν. 2 κουταλιές της σούπας. Πιπέρι μαύρο. Πιπεράκια. 6-7 πιπέρια κόκκινα κάφτερα, όσους τους αρέσκουν. Όσο δεν τους αρέσκουν δεν θα βάλουν. Άρα ο καθένας θα βάλει κατά προτίμηση. Είναι 2 κουταλιές τούτον περίπου. Ναι, 2 κουταλιές τούτον. Σύνο. Α, σύνος. Σύνο. Σπόρι. Σπόρι σύνο. Είναι περίπου και τούτος, είναι αναλόγως του γούστου. Εσύ περίπου είναι 2 κουταλιές. 2 κουταλιές. Μάλιστα. 2 κουταλιές σύνο. Έχει πόντους αρέσει και θα βάλει. Πάντως εμείς εφάμε τα την περασμένη Κυριακή και ήταν εξαιρετικά, γι' αυτό να αποφασίσουμε. Πριν να τα αιμώσουμε, να τα δοκιμάσουμε. Βέβαια. Και αν θέλει λίγο άλας, λίγο πιπέρι, λίγο σύνο, λίγο κόλιαντρο, να βάλουμε. Προς τώρα να τα βάλουμε μέσα στο κρασί. Τον είναι 20 λίτρα. Ναι. Κρασί χωριάτικο ξηρό, κόκκινο ξηρό. Θα βάλουμε όσο χρειαστεί να τα καλύψουμε εκεί. Ναι. Να τα ανακατώνω. Φέρε έναν κουτάλι ξύρα. Κάτι κάνε όμως έτσι. Το ίδιο πράγμα είναι. Πάλι να τα τραβεί. Να γίνουμε το ωραίο κρασί. Να πιούμε κανένα ποτηράκι καλό. Πολλά ωραίο. Χωριάτικο. Και προσθέτει κιόλας, ναι. Να τα ανακατώνεις κάθε μέρα για 5 μέρες. Και να προσθέτεις κρασί. Ναι. Κάθε μέρα. Έτσι να φέρας που τούτο. Όχι, να προσθέτεις μόνο. Είναι ωραίο το κρασί. Δηλαδή, πήρε νάκι. Το μισό. Όχι. Πήγαν τα 8. Μαχαίρι ακόμα. Εντάξει, Άκη. Είναι μια χαρά. Να φέρεις την κουτάλα. Είναι μια χαρά. Να κολυμπούν μέσα. Μάλιστα. Να τραβήσουν. Κάνε τα έτσι να κάτσουν φυσικά. Μπράβο. Έτσι. Είναι μόνο τώρα και μυρίζει σχεδόν λουκάνικο. Πολλά ωραία μυρωθιά του. Είναι ωραίο το κρασί, πάρα πολλά ωραίο το κρασί. Άρα θα τα σκεπάσεις λοιπόν. Εννοείται ότι θα χρειαστούμε και έντερων χοιρινών καθαρισμένων για να το γεμίσουμε. Τα άντερα πάλι θα τα δω και ο Κασάπης. Ξέρει πόσα πρέπει να δώσει. Της ποσότητας, διάσου και τα έντερα. Είναι χαμηλή θερμοκρασία και θα τα αφήσει 5 μέρες. 5 μέρες, θα τα ανακατώνεις κάθε μεράκι. Είναι Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη, Παρασκευή, Σάββατο θα γεμωθούσει. Ωραία, και θα τα ανακατώνεις και θα προσθέτεις κρασί. Άμα χρειαστεί να προσθέσουμε. Είμαστε στην επόμενη μέρα. Θα πάμε να δούμε τα λουκάνικα μας. Σαν να γενέρωσε τούτο, να. Μα είχε νερό μέσα το... Το κρέας. Απόβαλε νερό το κρέας. κρέας. Αν διαβαίνουμε μου τα λάντι ξύλαινε. Ανακατεύουμε λοιπόν. Εδώ έχουμε τα χοντροκομμένα μας χοιρινά κρέατα. Με τα αρωματικά τους μέσα έτοιμα. Έτσι να τα ανακατώνουμε, Μιχάλη, κάθε μέρα για 5 μέρες. Μάλιστα, 5 μέρες. 5 μέρες θα τα ανακατεύουμε. Μια φορά την ημέρα δηλαδή. Ναι. Και
κρυάδα δαμέ, είμαστε στους πρόποδες του τρόδου. Είναι σαν να είναι στο ψυγείο. Μα πόση βαθμοί είναι τώρα? Προσθέτουμε κρασί λοιπόν, επειδή είδαμε ότι ενέρωσε λίγο. Στις λούντζες να βάλει. Κρασί άλλον, όχι. Θέλει επειδή απόβαλε τα υγρά του το κρέας. Θα τραβήσει, έτσι τραβούσε. Λόγω του ότι επιέστηκε. Τώρα να το σκεπάσεις. Πούλοι, πού είσαστε? Πιπέρι κότσινο με κορονοϊό πιάνεις με τίποτε. Δεν παθαίνεις τίποτε. Ενάρτης ο Κούλης, έπιανε ο Κούλης τώρα τηλέφωνο, τι κάνετε, προγευματίσετε, ξυπνήσετε, λαλούμε το εμείς κάνουμε λουκάνικα. Λουκάνικα, λούτζες, παστούρμαν. Ίσως παστούρμαες. Πρέπει να κανονίσεις τον καιρό να έρθεις, μπορεί να τα έχουμε έτοιμα σε ένα δεκαήμερο. Θέλει αλάτι. Άμα ο γευστολόγος μας είπε ότι θέλουν λίγο αλάτι, θα τους βάλουμε. Βάζω το δάχτυλο σου μέσα. Να δοκιμάσουμε και πού να ψηθούσει, πριν να τους γεμίσουμε. Πριν να τους γεμίσουμε, να βγάλουμε, να ψήσουμε, να δοκιμάσουμε. Α, μπράβο, Άκη, πολλά ωραίο. Λίγο μες στο τιανούι. Ενάρτης ο Κούλης έπιανε πριν λίγο, άντε έλα. Τώρα προσθέτουμε λίγο αλάτι, διότι η Αντωνία είπε μας ότι... Έκανα και φατσί, μάμα, ήρεψαμε λάλη της. Και φέτσω ο δικός σου λάλο, τι ήταν που κάνεις. Έκανα ρουβίτια με τα λάχανα. Σήμερα. Τώρα είναι πιο καλό. Είσαι στην περιοχή Μιχάλη Πάφου και Λεμεσού. Ναι. Στην Μούγκρα, έχουμε τη γεωρεκτικό και την καθαρά. Έχουμε βίντεο για Μούγκρα. Έλα ρε. Έλα. Αυτοί είναι οι παστούρμάδες μας. Εδώ είναι η λούντσα μας και τα λουκάνικα μας. Σήμερα θα γεμίσουμε τα λουκάνικα. Είμαστε στην πέμπτη μέρα. Είναι τα κρέατα μας για λουκάνικα. Κάθε μέρα τα ανακάτευε η Αντωνία Γιωβάκης. Σήμερα θα τα γεμίσουμε, έτσι. Ναι, σήμερα θα τα γεμίσουμε. Πριν τα γεμίσουμε όμως θα τα γευτούμε. Να βάλουμε μια κουταλιά. Θα τηγανίσουμε μία κουταλιά. Φραντζίσουν λίγο. Α, μπράβο, έτσι. Άγγι, Όχι, με βάλεις, είμαστε χορτάτοι. Στις λούντζες δεν προσθέταμε κρασί. Άκη, τελικά έβαλες όλο το κρασί. Έβαζες κάθε μέρα μέχρι που το έβαλες όλο. Ναι. Μάλιστα. Ούλο μες στα λουκάνικα. Τράβαλαμε στο τηγάνι να δούμε το αλάτι, τα πιπέρια του, τις γεύσεις του, αν είναι καλό. Οπότε θα πάρουμε γεύση από λουκάνικα. Μυρίζει το κρασί του. Σε αυτή δεν τον τους μου έμπαινε. Να φύγει αμέσως. Η Μούγκρα δοκιμάσετε τι. Εγώ. Έκαμε την τζογό χτίστε. Θα πάω και εγώ αύριο να πάμε στη Τσούς να φάσει. Να το τζογό στην ολόκληρη. Ναι. Έγιναν ωραίες. Ναι. Εξαιρετικές. Ναι. Ναι, που ήταν πολλά ωραία. Δεν ήξερα τώρα αν είναι αλαφιά να δει. Όχι. Γιατί έβαλαν... Να βάλεις δάλο στο σακουλούι. Έβαλαν μες στο φούρνο διπλά. Πόμπα. Έψιες το καλά. Ο Άγγιος να μας πει. Άντε, δοκιμάστε. Παστάλασε, μου περνάνε. Εμένα νομίζω θέλει λίγο νερό. Νομίζω. Μου περνά βαστό γεύσεις, εμένα το άλλας και το. Να κάνω κολουκάσεις σήμερα, εντάξει. Θέλει λίγο νερό. Εγώ που τρώω το άλλας και νομίζω είναι καλό. Αν θέλετε να κάνουμε ποτούτο με τα αυκά, είναι... Όχι ρε, είμαστε μια χαρά. Λοιπόν, εγώ το βρίσκω τέλειο. Τέλειο. Δεν θέλει τίποτε άλλο. Ναι. Τώρα που κάθεται λίγο κάτω με το zoom του. Τέλεια. Νομίζω έφτανε. Και το πικάντικο του. Ναι, νόθεις το πιπερούι. Είναι ωραίο όμως. Αν μπει και κανένα αυκούι μέσα, να δούμε μια χαρά. Πάμε για γέμισμα. Έβαλαμε τα άντερα στο ξύδι. Έπλυνα τα, έβαλα τους λίγο νερό και βάλαμε και λίγο ξύδι μέσα. Παρόλο που ήταν πλημμένα. Πλημμένα, αλλά έχουν τα μέσα του άλλας για να μην χαλούσει. Δοκιμάσουμε τη μηχανούα μας να δούμε. Με την οποία έχουμε ξανακάμει παλιά. Έτσι ήταν ρε. Αφού τούτο είναι και όκειμα. Έτω. Έχει δίκιο η Αντωνία να τα βάλετε μέσα να στραγγίζουν. Να τα βάλουμε ένα λεπτό. Τώρα να μου να κάνουμε. Στου χρόνου να τα γεμάσουμε. Τελικά εγκαταλείψαμε τη μηχανή. Θέλει πρέσ. Πήραμε τα παραδοσιακά χωνάκια. Όπως τα έκαναν οι παππούδες μας.
Έχουμε αρκετά έντερα έτσι. Τώρα προσέχουμε όμως. Έτσι τα έκαμε και την προηγούμενη φορά. Ναι. Αν είναι μακρυμένο το βάλε το. Γέμισε το πρώτο έντερο ο Άκης. Τις άκρες ακόμα δεν τις έδισες. Τώρα να ζήσω. Φωνάξεις της Αντωνίας. Φωνητική στο δήμα. 2 λεπτά τα σέρκα της και μερκή. Άντε Αντωνία, άι στο κολοκάσι. Το Άκη περνά του το γέμωσμα. Το δήμα είναι δουλειά της Αντωνίας. Εντάξει Αντωνία. Α, σε το ένα και το άλλο. Άκη τώρα πού να τα βάλεις, να φέρω κάτι να τα βάλουμε. Όχι. Προσοχή, να κόψουμε. Να το πάρεις πιο μέσα, να βάλεις και τα άλλα. Προχωρά Λίζα. Προχωρώ. Εδώ είναι τα έντερα μας μέσα στο ξύδι. Ο Άκης περνά το έντερο πάνω στο χωνί. Εδώ τα κρέατα μας μέσα στο κρασί. Εδώ στραγγίζουμε τα κρέατα. Και εδώ από το χωνί πάνε στο έντερο. Όπως τα κάνουν οι παλιοί. Πρέπει να είναι πολλά ωραία το κολοκάσι γιατί κόφηκεται πολλά ωραία. Ο κολοκάσια τώρα είναι καλά γιατί χάσει πολλά νερά. Το κολοκάσι όντως θέλει νερό. Καλημέρα νιώθετε μου. Καλημέρα σας. Καλημέρα όλη μέρα. Τι κάνουμε μαχυλωμένο. Έλα μέσα και κάτι να βρεθεί. Λουκάνικα. Καστόρι. Τούτο είναι να καταφέρω ρε Μιχάλη. Μακρύν κοινό να το καταφέρεις, ναι. Έδισες το μια χαρά κοινό. Πάμε καλά ρε Μιχαλάκη. Όσο μεγάλα θέλουμε να κάνουμε. Σαν με που το πιέζει ο Άκης, θα γίνουν τα επόμενα. Αντίγεια κάθεται ο πόλος της. Μια ώρα είναι να πω. Μια ώρα. 12 είναι. Μια ώρα είχαμε. Μα είναι έντοσα ρε Μιχάλη μου κιόλας. Ναι. 12 κιλά, πόσα ήταν. 12 κιλά, 10 κιλά κοιμάς και 2 κιλά λίπος. Του χρόνου θα φροντίσουμε να βρούμε μηχανή. Τα λουκάνικα μας έχουν κρεμαστεί για να αρχίσουν να στεγνώνουν. Άκη, τώρα τούτα σε πόσες μέρες θα είναι έτοιμα για κατανάλωση. Θα δούμε και στεγνώσω Μιχάλη. 4 ημέρες. Αναλόγως του καιρού. Θέλουν ήλιο τα... Κανονικά θέλουν ας έτσι μια ημέρα ήλιο, όλη ημέρα ήλιο. Τέλος. Σφεγγιούς τους νουρούς να μην κρεμούνται έτσι άνοστα. Σε 4-5 μέρες θα είναι έτοιμα. Κόφκεις το περίσσεμα του εντέρου να μην φαίνεται έτσι. Και του χρόνου με υγεία. Μιχάλη, στέχνωσε τα ο Άκης. 3-4 ημέρες. Ωραία, κόψε 2 από τούτα. Ωραία, να σκόψουμε την μαστόρισα μας έναν να φάει, να δοκιμάσει. Έτσι ομό. Άμα δεν το πούμε σαν το... Ομό, καλό να μου. Σονίζει. Απίθανο. Τρώει τα τσιωμά ρε. Ναι. Α, εντάξει, μα αφού εψημένο ρε. Για να το καταλάβεις. Μα πας στον τσάκι δεν Έλα Μιχαλάκη μου, να γίνω έλα Μιχαλάκη μου, κάνε και το μου. Κάνε και το μου. Έλα σε βγάλει η Λίζα. Έλα. Πράγματι. Πολλά ωραία. Τσιωμά ρε παιδί μου. Πολλά ωραία. Ωραία, αφού το κάνει Άκη είσαι μάστρος. Αφάρφα. Και με μια ζυγανία. Μια ζυμανία πράγματι, μια ζυμανία. Μες στο χιόνι. Έτσι καιρόν τώρα που χιονίζει. Είναι το κάτι άλλο να. Τώρα θα βάλουμε λουκάνικα στα κάρβουνα. Και πάμε στον τζάκι. Εσύ είσαι λίγο ρε. Όχι, δεν θέλω. Γιατί? Να βγάλει ύστερα ούλο με ζουμί. Σήμερα το κρασί. Ναι. Έλα ρε κούλη να μας πεις αν έχει λάθος, εσύ που βρίσκεις πάντα το λάθος. Έπα ρε Λίζα εσύ. Ναι, πας στην πόρτα ντούλα μου. Είναι εξαιρετικό. Σε την ποτσί την πόρτα, πάνω. Άντε καλό, ένα αντέχω. Μες στο θάλαμο. Που πάνω. Άντε καλό. Πας στην πόρτα. Έχει μια μητσιά του κρασιού. Για το σόν είναι ό,τι πρέπει. Ναι. Ο Ιάκη είναι...
Θέλετε και λεμονούδι. Λίγο όμως. Τούλα δοκίμασε. Να βάλουμε, έχουμε άλλη μέσα. Έλα ρε κουλί. Φουάτε ο κούλης προς έβραστα. Έλα ρε. Θέλει τσεπιρούνι για να φάει. Δοκιμάστε και πέτε μου. Δοκιμάστε. Και αν έχει αήπιν πέτε. Και αν έχει αήπιν πέτε μου. Δεν έχει αήπιν άκρη. Αήπιν ένεση. Καλά Αντωνία. Όχι, ο Κούλης. Ο Κούλης είναι να πει το αήπι. Ο Κούλης αν έβρει το αήπι. Κανένας άλλος δεν βρίσκει. Μπράβο, δεν έχει αήπι. Τέλειο, δεν έβρε ένα αήπι. Ο Κούλης σημαίνει έλεση άλλο. Όχι, είναι καλή γεύση. Το πιπερούι. Μιχάλη, βάλα σου και εσένας διγανία. Ωραία, ευχαριστώ. Και συνάξες. Αλλά Ευχαριστώ. δεν έφτασα να συνάξουμε πολύ. Η Λίζα είναι να χορτάσει με το λουκάνικο. Μόνο να συνάξουμε. Σύμπαρε κουλή. Ναι, τσιτσίκλες. Άκη, εγώ θέλω μια πυρούα. Δεν να σου έβρουμε. Πολλά καλά. Σε που έτσι το σαρδέλια, διότι να μείνουν για μένα. Το λιποεπία έβρισκα, έχουν πάρει τέσσερα. Γεια σου Χριστάκη, Λεβέντη. Τι κάνετε, Καλά χαιρετούμε. καλώς σας είπα. Πού είμαστε? Πες μας να δούμε. Είμαστε στα χωράφια της ωραίας ορόκλινης. Μάλιστα. Πολλά ωραία, εδώ. Δηλαδή έβαλα τους λεμόνιδες να τα ψήσω. Μαρία μας έκαμε αγαρέλια στο φούρνο. Οι μπούλες. Ναι, Μιχάλη. Να μου του δω. Πούρι με καραόλ. Τα πόδι είναι ωραιότατο. Τα Καθιστό. πόδι καθιστό, τα πόδι οι γαρίδες. Μάνα μου του σιγαρίδες. Πάση. Πώς είναι που βάλαμε. Ξέρω. Λίγους καραόλους μεγάλους που θέλαμε τα μωρά. Τα φορτικά μας. Μύδια. Μύδια. Ρε παιδιά. Αν ανοίξουμε από την ταβέρνα. Α, μάνα μου, μάνα μου, μάνα μου. Χταπόδι. Τα πόδι βραστό. Τα φορτικά. Σαλατικά μας. Ναι, Μιχάλη, και τα- ψήνονται και οι γαρίδες. Ταχίνι με κόλιαντρο και σκόρδο, ψωμί ζυμωμένο, προσζυμένο από τη Μαρία, βραστές πατάτες, λαγάνα με παντζάρι, είναι να τη δείξω με άλλη φορά πως τη φτιάχνουμε. Τα φορτικά μας, πατάτες βραστές. Θέλει καλοπέραση. Και τα λογικά μας και οι πισιούες μας. Γεια στα χέρια σου Μαρία μου. Αγάπη μου, φυσά αέρα και χτύπτε πάνω σας. Νικόλαε. Όταν πετάξει το χαρτάτο. Πού έπιενε ο χαρτάιτος? Άμα το κινητό σου! Όταν